Πού το φάγε. Το πιάσε. Τι έγινε εκεί, μπάγκαρε το τέρμα. Η EA τα έχει σακατέψει τα ratings γενικά, πείτε μου γνώμη στα σχόλια. Σπόραρ 72 για καμία ομάδα του Super League δεν κάνω σπόραρ. Τι μουσια είναι αυτά. Πραγματικά σαν μπάτερ είναι ο Dragowski με τόσα μουσια. Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε στο FC25, στο πρώτο μας βίντεο στο οποίο θα σας δείξουμε τα στατιστικά των ελληνικών ομάδων. Πριν από αυτό όμως, βλέπουμε τώρα το intro, όπου υπάρχει ο Zinedine Zidane εδώ. Mais au contraire. La tactique, ce n'est pas seulement des data. Σοφές συμβουλές από τον βετεράνο παίχτη της Εθνικής Γαλλίας. Βέβαια, μας μιλάει για τις τακτικές, αλλά δεν έλεγε τα ίδια όταν τράβαγε κουτουλίδια στον Ματεράτσι. Έχει κουράσει ήδη, λοιπόν. Κρατάμε τον Παναθηναϊκό. Τα μενού τα βλέπουμε τα ίδια. Και βλέπουμε λοιπόν στο rest of the world αλφαβητικά να ξεκινήσουμε τις εξής ομάδες. Έχουμε την ΑΕΚ, 77 επίθεση, 76 κέντρο και 73 στην άμυνα. Μικρές αλλαγές έχουν γίνει στα μενού. Ο Γκαρσία έχει 78, ο Λαμέλα 79, ο Πινέδα 77, ο Κοϊτά 75, ο Ηλίασον 77. Σιμάνσκι 74, Πίλιος 70, Μουκουντή 75, ο Βίντε 75, Ρότα 73. Και ο Στρακός 74, ο οποίος τρώει κάτι περίεργα γκολ. Ο Μάνταλος 76, ο Περέιρα 78, μπορεί κάποιοι να δοκιμάσετε αντί για το Σιμάνσκι να τον βάλετε. Καλένσης 73, Ουντουμπάγι 71, Θεοχάρης 59, Άμραμπατ 75, Γκατσίνοβιτς 74 και πάμε στους reserves, Λιούμπισιτς 72, Μπρινιόλι που ήρθε από τον Παναθηναϊκό 75, δεν ξέρω γιατί τον έχει εκτός αποστολής. Όπως βλέπετε είναι ο Μπρινιόλι καλύτερος από το 300, οπότε θα μπορούσατε να το βάλετε βασικό όσο είστε ΑΕΚ. Γιόνσον 74, Στάνκοβιτς 73, αυτός πάει για πούλιμαν παίξετε καριέρα, Τσιλούλης 71, Φερνάντες 71, Μίτογλου 70, Χατζησαφή 71 και αυτός μπορεί να παίξει βασικός. Πιζάρο 70 και Πιερό 72 αποκτήθηκε πριν από λίγες μέρες και λείπει από την ομάδα, δεν έχει περαστεί ακόμα, ο Άντωνι Μαρσιάλ, ο επιθετικός που έμεινε ελεύθερος από τη Manchester United και που έχει χρηματιστηριακή αξία 10 εκατομμύρια ευρώ. Ο Μαρσιάλ είχε σε 209 συμμετοχές στη Manchester United 63 γκολ και στην Εθνική Γαλλία είχε 30 συμμετοχές και 2 γκολ. Δεν σκοράρει συχνά, ωστόσο μιλάμε για έναν πάρα πολύ ποιοτικό παίκτη που σίγουρα μπορεί να κάνει πολύ μεγάλη διαφορά, ειδικά στη Super League. Αυτά για την ΑΕΚ. Πάμε στην δεύτερη από τις 5 ελληνικές ομάδες, στον ΑΠΟΕΛ. Ποιοι από σας ξέρετε ότι ΑΠΟΕΛ σημαίνει Αθλητικός Ποδοσφαιρικός Όμιλος Ελλήνων Λευκωσίας. Εδώ σας θέλω. Μου αρέσει σίγουρα η κίτρινη εμφάνιση. Λοιπόν, ο ΑΠΟΕΛ έχει χρηματιστηριακή αξία 15 εκατομμύρια ευρώ και πιστεύω ότι θα έπρεπε στο FC να προσθεθεί και η ΠΑΦΟΣ που έχει 26 εκατομμύρια ευρώ αξία. Την ΠΑΦΟ την έχουν Ρώσοι και βέβαια εντάξει, μιλάμε για απίστευτες μεταγραφές. Φέτος να σας πω ότι ο Μαρινάκης στον Ολυμπιακό πρέπει να έκανε τρελές εκτόσεις. Ξεστοκάρισε ό,τι είχε στην Κύπρο. Φύγανε παίκτες είτε προς το ΑΠΟΕΛ είτε προς την ΠΑΦΟ σε διάφορες ομάδες. Λοιπόν, Ντράζιτς επιθετικός 67 rating εδώ στο ΑΠΟΕΛ. Σίγουρα θα έπρεπε να έχει ένα πολύ καλύτερο. Όχι ότι ο Κβιλιτά για να κάνει ένα φοβερό επιθετικό, έτσι. Θα έπρεπε να κοιτάξει ο ΑΠΟΕΛ να αγοράσει κάποιον καλό από το εξωτερικό. Μαρκίνιος αριστερό εξτρέμ, Εντονγκαλά δεξί εξτρέμ. Είναι σχετικά γρήγορα τα εξτρέμ. Σαρφό επιτελικός μέσος 69 και εδώ έπρεπε να υπάρχει κάτι καλύτερο. Κωνσταντίνοφ 69, Τεχέρα 70, Κουιντήλα 67. Ντβάλι 71, Πέτροβιτς 68, Σούσιτς 69, Μπέλεκ 73. Ο Πίτζι αναπληρωματικός χαφ μπορεί να παίξει βασικός, πρέπει να τον βάλετε, έχει 75 rating. Μάιερ 73 και αυτός πάει για βασικός, Κόρμπου 67, Λαΐφης 71 και αυτός μπορεί να πει βασικός αντί του Πέτροβιτς. Τσεμπάκι 68, Τσιπριάνο 62, Χριστοδούλ 66, ο Αναστάσιος Δόνης, ο γιος του Γιώργου Δόνη έχει 68 rating και αυτός μπορεί να παίξει αντί του Ντράζιτς επίθεση. Αλλά ο Ελαραμπή είναι η καλύτερη περίπτωση από όλες για επίθεση. Με βάση το finishing είναι όμως πολύ πιο αργός από τους άλλους λόγω ηλικίας. 73 rating ο Ελαραμπή ήρθε από Ολυμπιακό. Σατσιάς 66, Αμπάγνα 66, Περέιρα 65, Μαϊολί 63, εξτρέμ και αυτός, Πολυκάρπου 63, Μέρ 62, Άστρος Μπακ, Μπα 62, Κάνο 60, Καρανάτσιος 58, Άπια 57 και Κατριτζής 56. Στις υπόλοιπες ομάδες έχουμε την Νταξιαλαΐν FC, Ατλέτικο Νασιονάλ, Δυναμό Ζάγκρεμπ από Κροατία, Δυναμό Κιέβου
από Ουκρανία, Φερεντσβάρος από Ουγγαρία, Χάτζουκ Σπλίτ από Κροατία επίσης, Ελσίνκι, και περνάμε και στον Ολυμπιακό, 76 επίθεση, 75 κέντρο και 76 άμυνα. Ο Ολυμπιακός μπορώ να πω ότι σχετικά αποδυναμώθηκε για τα δεδομένα ομάδας που έχει κατακτήσει το Conference League. Έχει τον LKB φυσικά στην επίθεση που παρέμεινε, εννοείται, εξαιρετικός επιθετικός με 78 rating. Ο Μάρτινς είναι αριστερό εξτρέμ εδώ, έτσι όπως τους έχει σας τους λέω. 74 rating, Τσικίνιο 77, Μασούρας 75, Γκαρσία 76, Κέζεο Αργεντινός το 77, εξαιρετικό χαφ, απίστευτος παίχτης, Ορτέγκα 75 αριστερός μπακ, Κάρμο 77 και αυτός είναι απίστευτος αμυντικός, Ρέτσος 75, Ροντινέι 77, ψιλοδιαφωνώ με αυτό, και Τζολάκης 73. Μετά αναπληρωματική, Κωστίνια 75, Στάμενιτς 72, Πυρόλα 71, Ντόι 70, Μπιανκόνε 70, Αποστολόπουλος 65, Πασχαλάκης 75, Βέλντε 71, Γιάρεμτσούκ 74. Ο Ντόι πιστεύω θα μπορούσε να έχει λίγο παραπάνω rating. Ολιβέιρα 75, Αναγνωστόπουλος 68, Κοστούλας 64, Μουζακίτης 63, Κουτσίδης 63, Μπακούλας 62, Παπακανέλος 62, Μπότης 61 και Βίλιαν 77, νέο μεταγραφικό απόκτημα, είναι 36 ετών. Δεν ξέρω για ποιο λόγο ο Ολυμπιακός εδώ και πάρα πολλά χρόνια αγοράζει μεγάλους ηλικία παίκτες. Εντάξει, ο LKB του βγήκε, τον αγόρασε 30 ετών σχεδόν. Αλλά τώρα 36 ετών, πόσα χρόνια ποδοσφαίρου να έχει μπροστά του. Θα μπορούσε να δώσει βάση ο Ολυμπιακός στο να αγοράσει παίκτες από π.χ. Λατινική Αμερική. Εγώ, αν ήμουν Μαρινάκης, είχα λεφτά, αυτό θα έκανα. Όπως και ο Παναθηναϊκός, βέβαια, έχει επενδύσει αρκετά στη Λατινική Αμερική. Σε παίκτες από Βόρεια Ευρώπη του βγαίνουν πάντοτε αρκετά καλοί. Και υπάρχουν και άλλες αγορές, Αφρική κτλ. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός μπορούσε να κάνει πολύ καλύτερες μεταγραφές για φέτος. Κάτι που έκανε η ομάδα μου, ο Παναθηναϊκός, και βλέπετε και τη διαφορά στα ratings. Στο 75 έχουν ίδιο το κέντρο, 76 έχει καλύτερη την επίθεση ο Ολυμπιακός, 74 ο Παναθηναϊκός, και στην άμυνα επίσης καλύτερη άμυνα έχει ο Ολυμπιακός. Αλλά συγκριτικά με πέρυσι, ο Παναθηναϊκός ενισχύθηκε σε κάθε περίπτωση. Και πάμε να δούμε ποιοι παίζουν μέσα. Καταρχήν ο Γερεμέγεφ, δεν έχω ιδέα γιατί είναι βασικός με 71 rating. Ο Ιωαννίδης θα έπρεπε να είναι βασικός. 77 rating λοιπόν. Βλέπετε pace και shooting πόσο έχει, και dribbling και στα physical skills. Έχει market value 13 εκατομμύρια ευρώ στο transfer market. Ο Ιωαννίδης τον θέλουν πολλές ομάδες και εντάξει, είναι και λόγω ηλικίας αυτό. Εγώ στη θέση του Αλαφούζου θα τον πούλαγα και θα έπαιρνα άλλους παίχτες, ας πούμε. Μπορούσε να πάρει και δύο παίχτες με αυτά τα χρήματα που σου δίνουν, δηλαδή κοντά 20 εκατομμύρια ευρώ, ας πούμε, για παράδειγμα, η Sporting 15 συν 5. Εν πάση περιπτώσει, ο Ντούρισιτς παίζει και επιτελικός μέσος και αριστερά, έχει 74 rating, Μπακασέτας 77, το θεωρώ λίγο τσιμπημένο, Μαντσίνι 74, ο Τσέριν 73, ο Αράο 76 και αυτό είναι λίγο τσιμπημένο, Μλαντένοβιτς 73, Ίγκασον 72, εξαιρετικός παίχτης, χάρηκα που ήρθε στον Παναθηναϊκό, τον παρακολουθούσα από τον ΠΑΟΚ, Γετβά 74 για μένα. Αδικαιολόγητο να έχει ο Ίνγκασον 72 και ο Γετβάη που είναι χειρότερός του να έχει 74. Δεν υπάρχει αμυντικός Γετβάη στο ποδοσφαιρικό χάρτη. Αντίθετα, Βαγιανίδης, εξαιρετικός παίκτης, θα μπορούσε να έχει πολύ μεγαλύτερο rating, πολύ μεγαλύτερο pace, πολύ μεγαλύτερο dribbling. Μεγάλο λάθος της EA να βάλει μόλις 72 στο Βαγιανίδη. Μιλάμε για παίκταρα. Ντραγκόφσκι 75, Μαξίμοβιτς 78 και αυτό μπορείτε να το βάλετε βασικό. Τετέ, νέο μεταγραφικό απόκτημα. Φοβερός παίκτης ο Βραζιλιάνος, ό,τι σας έλεγα και πριν. Και εννοείται ότι δεν αντέχω να βλέπω καν το Μαντσίνι ούτε σε τέτοιο βίντεο. Πέρεθ 74, Βιλένα 74, ο Μάξ έχει 75, Σέγκεφελτ 74. Για μένα καλύτερος του Γετβάη, αλλά έτσι όπως πάει το FC μπορεί να χρειαστεί να παίξετε με Σέγκεφελτ Γετβάη για αρχή ή να αγοράσετε κάποιον άλλο αμυντικό καλύτερο του Γετβάη. Λοντίγκιν 74, Γερεμέγεφ 71 τον δείξαμε, Μάγνουσεν 73. Εντάξει, αργός παίχτης, αυτός πάει για πούλημα αν παίξει την καριέρα. Πελίστρι 72, άλλο ένα μεταγραφικό απόκτημα το οποίο αδικαιολόγητα έχει 72 rating και αυτός 10 εκατομμύρια ευρώ market value όπως και ο Τετέ. Ήρθε από τη Manchester United, φοβερός παίχτης και αυτός έπρεπε να έχει πολύ μεγαλύτερο rating. Αντιθέτως έχει ίδιο rating με το Verbiage, ο οποίος δεν κάνει ούτε για τον μπάγκο του Παναθηναϊκού, βλέπετε στις ρεζέρβες είναι. Η EA τα έχει σακατέψει τα ratings γενικά, πείτε μου γνώμη στα σχόλια. Κότσιρας 72, φανταστείτε τώρα, έχει ίδιο rating με Βαγιανίδη. Σπόραρ 72, για καμία ομάδα του Super League δεν κάνει ο Σπόραρ. Ζέκα 70, Μπάλντοκ 70, Κλάιν Χάισλερ 70.
Τρουγιέ 70, Λιμνιός 69, Πάλμερ Μπράουν 69, Νίκας 65, Κλίντμαν 57, Ουνάχη 75. Και αυτός νέο μεταγραφικό απόκτημα μπορεί να παίξει π.χ. σε μία από τις άλλες θέσεις, ας πούμε, του Τσέριν, βλέποντας και κάνοντας, Καρακασίδης 56 και τέλος Δαμπίζας 55. Και θα κλείσουμε με τον ΠΑΟΚ, όπου έχουμε τον Τσάλοφ, τον Ρώσο, με 75 rating. Όντως είναι πολύ καλός επιθετικός. Βέβαια δεν είναι τόσο γρήγορος όσο θα περιμένατε από έναν επιθετικό στο FC, ούτε έχει το τρομερό shoot, αλλά για τα δεδομένα της Super League είναι σίγουρα πάρα πάρα πολύ καλός παίκτης. Ο Tyson μπορεί να παίξει CAM και left winger κυρίως, και αυτός παίχτης με πολύ καλές θετές, 76 rating. Κωνσταντέλιας, εντάξει, από τους αγαπημένους μου παίχτες. Φοβερή μπάλα, ξέρω, Κωνσταντέλιας, 75 rating, θα μπορούσε να έχει και πιο πάνω, κατά τη γνώμη μου, έτσι, αρκετά πιο πάνω, γιατί μπορεί να κάνει θαύματα μες στο γήπεδο, αλλά η EA το κάνει έτσι, γιατί και καλά όσο μεγαλώνει σε ηλικία θα του δώσει παραπάνω rating, ας πούμε, γιατί κάθε χρονιά θα βελτιώνει, οπότε για να το δικαιολογήσει το αφήνει στο 75. Για μένα θα μπορούσε να έχει πολύ μεγαλύτερο, το λιγότερο 78, μην σας πω και 79. Ο Ζιβκοβιτς, και αυτός πάρα πολύ καλός παίκτης, γενικά επιθετικά ο ΠΑΟΚ είναι καλός. Σβάμπ 74 rating, Οσδόεφ 74, Ράμαν 74, Κόλεϊ 74, Κετζιόρα 73, Γιόνι 74, Κοτάρσκι 76, και αυτός πολύ καλός τερματοφύλακας, Ντεσπότοφ 76, έχει πέσει πάνω σε φουρνιά που έχει Ζίβκοβιτς, γι' αυτό είναι στον πάγκο, και αυτός είναι πάρα πολύ καλός παίκτης ο Βουλγάρος, θα μπορούσε να παίζει και βασικός, αλλά δεν χωράει, έτσι. Έχει πολύ καλές μονάδες ο ΠΑΟΚ μέσα. Ο Μούργ 74, Μπακαγιόκ 72, Καμαρά 72, Λόβρεν 74, Σάστρε 71, Τσιφτσής 64, Τόμας 73, Τισουνταλή 75. Και αυτός μπορεί να παίξει βασικός αντί του Τσάλοφ, και σε αυτές τις περιπτώσεις τους βλέπετε πώς αποδίδουν και πράτεται αναλόγως, ή μπορεί σε μια καριέρα να τους πουλήσετε και τους δύο και να πάρετε κάποιον καλύτερο. Μιχαηλίδης 72, Σαματέ 71, Θημιάνης 68, Βιερίνια 68, Ρικάρντο 65, Σόρταερ 62, και αυτός ήρθε από Βρετανία, Γκόμες 63, Μπαλωμένος 59 και Μοναστηρλής 56. Σκεφτείτε τώρα πόσοι παίχτες του ΠΑΟΚ είναι αναπληρωματικοί και κάποτε έπαιζαν βασικοί, και ο ΠΑΟΚ έχει πολύ καλή ομάδα φέτος. Τώρα, επειδή την μεθεπόμενη αγωνιστική παίζουμε με την ΑΕΚ, θα μπορούσα να παίξω ένα μάτς ΑΕΚ Παναθηναϊκός και να κρατήσω το ντέρμπι για το επόμενο βίντεο. Επομένως, πατάω Customize Controls, γιατί κλασικά σε κάθε FIFA θα πρέπει να τα αλλάξουμε αυτά. Βλέπετε τα ratings, ουσιαστικά η ΑΕΚ εμφανίζεται ως καλύτερη σε επίθεση και κέντρο. Πάω να φτιάξω την ομάδα, εννοείται ότι ο Γερεμέγεφ θα σκουπίζει τον πάγκο. Ο Ίγκασον είναι πάρα πολύ αργός, οπότε αναγκαστικά βάζω Μάγνουσον. Και με 75 rating θα μπορούσα να βάλω και Ουνάχη αντί του Τσέριν. Βλέπετε ότι μπορείτε να αλλάξετε τις τακτικές από πολύ πιο απλά μενού φέτος. Στο defensive approach βάζετε ένα deep, είναι πιο ξεκάθαρο, σου λέει ότι η άμυνα θα κάτσει πίσω. Στο build-up style λες counter attack για αντεπίθεση. Και μπορείτε να αποθηκεύσετε και διάφορα presets και να καθορίσετε και κλασικά τους ρόλους του κάθε παίκτη σας. Αν θα παίζει, ξέρω εγώ, fullback ή wingback, όπως είναι ο Βαγιανίδης για παράδειγμα. Τι ρόλο θα έχει, εδώ είναι playmaker ο Μπαγκασέτας και πάει λέγοντας. Και τέλος πάμε στα game settings, εκεί όπου επιλέγουμε στο επίπεδο δυσκολίας το legendary. Αυτό είναι opening match, οπότε το επίπεδο δυσκολίας θα αλλάζει για να φτάσει, λέει, το skill level μας. No thanks. Θέλουμε legendary κατευθείαν. Για να δούμε πώς είναι οι οπαδοί. Α, βλέπουμε πάλι έγχρωμους. Είναι οι Αφρικανοί οπαδοί της ΑΕΚ, ως γνωστόν. Και εδώ οι ομάδες κατεβαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Δεν μας έδειξε πολλά walk πλάνα από τον αγώνα EA, έτσι. Εν τω μεταξύ μπορείτε και εσείς να παίξετε από τώρα το FC25. Μου αρέσει η πρώτη κάμερα. Είναι μακρινή, μπράβο της. Αγοράζετε συνδρομή EA Play για μόλις 1 ευρώ και το παίζετε για 10 ώρες, όπως κάνω και εγώ, μέχρι να κυκλοφορήσει. Κυκλοφορεί σε μια εβδομάδα από τώρα, 27 του μήνα. Και εννοείται ότι review θα διαβάσετε στο gamer.gr. Κάτσε να αλλάξω κάμερα. Τώρα αυτή είναι η Tactical. Θα δοκιμάσω την Tele. Το πιάσε ο Dragovski εκεί, corner. Στο 5. Τι μουσκια είναι αυτά. Πραγματικά σαν μπάτερ είναι ο Dragovski με τόσα μουσκια.
Εν τω μεταξύ, ένα πρόβλημα που έχει το FC είναι ότι δεν πιάνει τον παίχτη. Δείτε εδώ πώς πιέζουνε. Δεν πιάνει τον παίχτη έγκυρα. Λοιπόν, το πιέσε ο Dragowski και αυτό. Και εδώ την έχασα. Το πιάσε ο Dragowski. Μέση τύπης μας έχει σώσει. Το ξανά πιάσε ο Dragowski και εδώ θα μπορούσε να την μπλοκάρει. Γυρνάει και μαρκάρει η πηγή, αλλά βλέπετε όταν πιέζει τι γίνεται. Εδώ ο Βαγιανίδης μπορεί να κατέβει. Γυρνάει όμως γρήγορα η CPU. Παίξουμε εδώ τον αδείο να δούμε. Και πάλι η CPU κρατάει κλειστούς χώρους εκεί στην άμυνα. Και όταν έχει και μπακασέτα επιτελικό μέσο δεν βοηθάει αυτό, δεν είναι και πιο γρήγορος. Παιδιά, υπάρχει θέμα στις κεφαλιές. Δεν πιάνει το βελάκι κατευθείαν τον παίχτη. Και δεν ξέρω πώς αυτό που θα μπορούσε να φτιάξει από τα settings. Auto switching, automatic. Ωραία, το βάλουμε στο automatic να δούμε αν θα διορθωθεί η κατάσταση, γιατί τώρα δεν είναι καλή. Λοιπόν, με auto switching είναι πολύ καλύτερα στην άμυνα. Το είχαν ξεχάσει το manual στην EA. Εδώ, πώς και να την πιάσει. Το βάλει εκεί. Ω, την έκοψα. Πολιορκία άγρια. Ακόμα δεν έχω κάνει shoot. Λοιπόν, πολύ δύσκολη η CPU στο Legendary, παιδιά. Έχουν σφίξει τα γάλατα φέτος. Έλα, το πρώτο σουτ. Στο δεύτερο ημίχρονο, στην αρχή. Κάνε καμιά κίνηση, πουλάκι μου. Δεν βλέπω τον Ιωαννίδη να παίζει πολύ ξύλο εκεί στην άμυνα. Έπρεπε να το μαρκάρω καλύτερα εκεί. Dragowski πάλι σώζει σε κόρνερ. Τον έχουμε κάνει ήρωα. Dragowski, άμα κρατήσει το χ στην άμυνα, θα σου κάνω άγαλμα. Πω, το φάγε. Το πιάσε. Το όχι, τι έγινε εκεί, μπάγκαρε το τέρμα. Γιατί goal decision, τώρα αυτό τι είναι, ας πούμε. Η πάσα που έδωσε στο πρώτο ημίχρονο, τη θυμήθηκε τώρα, μετά από ένα ημίχρονο. Φάουλ είναι εκεί πέρα. Παράγκα. Μου το έβαλε ο Λαμέλα, το βάλε. Αν είναι δυνατόν. Δεν μαρκάρει κανείς εκεί πέρα. Λογικά έχω κάνει λάθος στην άμυνα, γιατί στο tactics, το defensive approach με deep, λογικά δεν πιάνει. Θέλει balanced. Τους έχω βάλει πολύ πίσω και δεν πιέζουνε. Offside για λίγο τώρα, έλα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για αλλαγές. Είμαι με τον Ντούρισιτς μέσα. Έλεος. Πελίστρι, δεξιά, τετή, αριστερά. Γεντβάη, μαύρα, μεσάνυχτα. Ο Μαξ, αντί του Μλαντένοβιτς, θα μπορούσε να παίζει βασικός ο Μαξ. Και να δοκιμάσω και Μαξίμοβιτς. Και αυτός θα μπορούσε να παίζει βασικός. Λίγο βιαστικά μπήκα και δεν το έψαξα. Με τα ratings. Όπα, φάουλ δεν είναι. Offside. Βγάλ τον. Κάνε μωρέ κίνηση. Να το. Όχι. Είναι corner βέβαια. Εδώ θέλει μπακασέτα. Δούμε και το corner. Λίγο πιο έξω ήθελε. Έλα ρε φωτάρα. Έλα ρε φωτάρα. Πάμε για το καλό στα παιδιά. 3-0 τώρα. Να το. Το πιάσε. Και κάπου εδώ σφυράει.
Λοιπόν, αφού ήταν το FC25 το πρώτο μας βίντεο στο οποίο δείξαμε στατιστικά ομάδων. Εντάξει τώρα, έπαιξα με τη Β' ομάδα κόντρα στην ΑΕΚ, γι' αυτό δεν κέρδισα. Είχε κάποιες αλλαγές στην αρχή, είναι αλήθεια, αλλά και τους βασικούς να έβαζα. Θέλω πολύ δουλειά για τη φετινή CPU στο Legendary που είναι πάρα πολύ ανταγωνιστική. Λοιπόν, μπορείτε να το παίξετε δωρεάν με συνδρομή στο EA Play, 1 ευρώ για ένα μήνα και σας δίνει 10 ώρες gameplay και μετά κάνετε ένα subscribe αργότερα. Αυτά από μένα, θα ακολουθήσουν και άλλα gameplay videos. Έχουμε Derby Ολυμπιακού Παναθηναϊκού, έχουμε το AEK PAOK, έχουμε Career Mode, Ultimate Team, διάφορα βιντεάκια. Φυσικά αν πάει το πρώτο καλά έτσι. Κανονίστε λοιπόν να κάνετε like και να αφήσετε και σχόλιο. Και όσοι είστε νέοι, κάντε subscribe, μπας και φτάσουμε ποτέ 100.000 προβολές. Πιο πιθανό είναι να γίνουν εκλογές πρώτα και να αλλάξει κυβέρνηση παρά να φτάσει το Game World 100.000 προβολές, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Γεια χαρά! Γεια χαρά φίλοι του GameWorld.gr, καλό φθινόπωρο σε όλους. Μπαίνει ο Σεπτέμβρης, ο οποίος είναι πολύ ωραίος μήνας.